Καβαζίτα άκλερε του δάρτσε μελία σε να λείψω να βούτορο να λαρούτα λίγορα να λείψω να βούτορο να λαρούτα λίγορα. Καβαζίτα τα λόγω στο μεγάν το θύριο. Πες το πάλι αυτό που είπες, πες το πάλι αυτό που είπες για τα σακάκια. Για τα σακάκια αυτό που είπες, ξαναπες το. Λοιπόν, κατά τη μακριά της μητέρας μου, στο Μεσόπουλο του Λεμαΐδας, όταν χόρευαν το τραγούδι του Καβαζίτα, φόρναν τα σακάκια του τέρσια, δηλαδή ανάποδα, ήταν σκοπικό τραγούδι. Το τραγούδι μας περιγράφει το πάθημα του Δούκα της Χαλίας του Καβαζίτη και του στρατού του, οι οποίοι συνέλαβαν μια πολύ μεγάλη ομάδα Οθωμανών, τους ενέκλεισαν στο φρούριο μέσα και ξαφνικά βρέθηκαν οι ίδιοι δεμένοι από τους μουσουλμάνους. Και γι' αυτό ήταν σκοπτικό τραγούδι. Σκόπτοντο δηλαδή τον Καβαζίτη. Εγώ έχω και την εικόνα και μάλιστα υπάρχει αρχαιακό υλικό σε μορφή στα καρούλια παλιά από γάμο που παίζει ζουρνά και ταολί από κολοκρούδες για τους ένας εξ αυτών του παγκόσμιου που έχουν το σακάκι δεμένο στη μέση. Και λένε ότι όταν χορεύαν αυτό το χορό, κάναν την ίδια περιγραφή με αυτή που είπες και την έχουμε σε εικόνα. Πρέπει να το βγάλουμε αυτό. Θα το βγάλουμε. Μακλερέ του δάρτσε μελίασεν αλείψω τα βούτρο να σπάρουν κάτι κορά. Στα βαζίτα μακλερέ για πεϊμένια σπάθανο τα βαζίτα μακλερέ για πεϊμένα σπάθανο αμονέσαι άκλερε και εγώ πάλι πάθανο. Καβαζίτα μσιαλέ τα σιωνέ ελίγανε τσοχτάντα αγρέλαβα άλλο εσεν κοίδανε τσοχτάντα αγρέλαβα άλλο εσεν κοίδανε.